Ο Γιώργος Γρεβετζάκης από το Ηράκλειο γνώριζε ότι είχε γράψει καλά στις πανελλαδικές εξετάσεις, ωστόσο η ανακοίνωση των αποτελεσμάτων τον ευνηδίασε ευχάριστα. Τα 19.450 μόρια που κατάφερε να συγκεντρώσει τον καθιστούν έναν από τους πρώτους των πρώτων στη χώρα, διασφαλίζοντάς του μια θέση σε όποια σχολή επιθυμεί. Είμαι χαρούμενος γιατί προσπάθησα τώρα 2 χρόνια, πολύ, και όλα τα χρόνια βασικά του σχολείου. Ικανοποιήθηκα με τους βαθμούς και πιστεύω μου αξίζει και περιμένω τώρα πώς και πώς φοιτητική ζωή και περάσουμε ωραία. Ο 18χρονος μαθητής από το Παγκρίτιο εκπαιδευτήριο με ομάδα προσανατολισμού, τομέα υγείας, μέχρι και αυτή την ώρα δεν γνωρίζει ποια είναι πραγματικά η σχολή που τελικά θα θελήσει να πάει, αν και αυτό στο οποίο στόχευε ήταν, όπως λέει, η οδοντιατρική. Κατά προτίμηση οδοντιατρική, μάλλον οδοντιατρική θα βάλω, δεν το έχω αποφασίσει 100% βέβαια ακόμα, λόγω του πατέρα μου. Και θα δούμε. Εντάξει, τώρα έχω χρόνο να το σκεφτώ 10 μέρες, να αποφασίσω με την ψυχραιμία μου. Όσο για το μυστικό της επιτυχίας, όπως είπε, είναι μια μεθοδική δουλειά, με οργάνωση και συγκέντρωση και χωρίς κάθετες απαγορεύσεις. Στις βόλτες, τη διασκέδαση και τις παρέες, που στην πορεία της προσπάθειας, όπως τονίζει, και αυτές αποδίδουν τα μέγιστα στην ψυχολογία του υποψηφίου. Διάβασμα με πρόγραμμα, συγκέντρωση. Να ξέρουμε όταν καθόμαστε στο γραφείο, καθόμαστε, διαβάζουμε και βέβαια να βγαίνουμε, να χαλαρώνουμε σίγουρα μια φορά την εβδομάδα. Εγώ έκανα και το γυμναστήριό μου στη χρονιά. Τώρα ξαναρχίζω προπονήσεις, πόλο. Αυτά. Σήμερα, Παρασκευή 30 Ιουνίου, έληξε και η προθεσμία για την παραλαβή των κωδικών ασφαλείας των υποψηφίων εν ώψη συμπλήρωσης και υποβολής των μηχανογραφικών δελτίων, που από πολλούς περιγράφεται ως μια διαδικασία κλειδί που απαιτεί προσοχή και όχι επιπόλαιες αποφάσεις. Θέλει πολύ προσοχή η συμπλήρωση του μηχανογραφικού. Θέλει γνώσεις τόσο των σχολών, τόσο του αντικειμένου των σχολών, όσο και της κατανομής των προτιμήσεων των παιδιών, διότι η ΕΒΕ και οι συντελεστές, οι διαφορετικοί συντελεστές των σχολών, παίζουν, διαμορφώνουν και διαφορετική βάση στα ίδια διαφορετικά μόρια, στις ίδιες βαθμολογίες. Η ελάχιστη βάση εισαγωγής εξακολουθεί να είναι ένα μεγάλο εμπόδιο για την πλειονότητα των παιδιών των χαμηλών στρωμάτων, τα παιδιά που δεν είχαν υποστήριξη και που έμειναν μόνο στο σχολείο, δεν έγραψαν. Αυτά που φημίζονταν ότι τα θέματα είναι καλά, ότι τα παιδιά έγραψαν, από ό,τι βλέπω δεν ισχύουν. Πάλι οι άριστοι έγραψαν, ωστόσο ο μέσος μαθητής δεν μπόρεσε να κατοχυρώσει τη σχολή που θέλει. Το σύστημα για τα μηχανογραφικά δελτία αναμένεται να ανοίξει άμεσα και η διαδικασία να ολοκληρωθεί μέχρι τα μέσα του μήνα, με τις βάσεις εισαγωγής να έχει γνωστοποιηθεί ότι θα ανακοινωθούν στα τέλη Ιουλίου ή το αργότερο μέχρι τις αρχές Αυγούστου. Είμαστε πια σε θέση να μπορούμε να δίνουμε αποτελέσματα στους μαθητές και στις οικογένειές τους νωρίτερα, ώστε να μειώνουμε όσο μπορούμε τα χρονικά διαστήματα της αγωνίας και έτσι να μπορούν να προγραμματιστούν καλύτερα οι οικογενειακές υποχρεώσεις ή και διακοπές και να μπορούν και οι μαθητές να δηλώσουν με μεγαλύτερη άνεση χρόνου τις σχολές και τα τμήματα τα οποία επιθυμούν.